Αυτό είναι το Πόρτο, η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Πορτογαλίας και μία από τις πιο όμορφες της Ευρώπης. Είναι χτισμένο στις όχθες του ποταμού Ντούρο και φημίζεται για τα πολύχρωμα σπίτια, τα ιστορικά σοκάκια και φυσικά για το διάσημο κρασί Πόρτ. Κάθε χρόνο όμως η πόλη μεταμορφώνεται εντελώς για το Σάου Ζουάου, τη μεγαλύτερη γιορτή της Πορτογαλίας. Περισσότεροι από 1 εκατομμύριο άνθρωποι βγαίνουν στους δρόμους κρατώντας πλαστικά σφυράκια με τα οποία χτυπούν παιχνιδιάρικα ο ένας τον άλλον, ενώ η πόλη γεμίζει μουσική, παραδοσιακό φαγητό, εντυπωσιακά πυροτεχνήματα και γιορτάζει μέχρι να ανατείλει ο ήλιος. Στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι στο Πόρτο και για τις επόμενες 24 ώρες θα ζήσω από κοντά ένα από τα μεγαλύτερα event ολόκληρης της Πορτογαλίας. Παράλληλα θα δω και τον αγώνα της Εθνικής που παίζει σήμερα μαζί με χιλιάδες φιλάθλους της. Στόχος μου είναι να μπω 100% στο κλίμα της γιορτής, να κάνω δραστηριότητες που θα εξελιχθούν μπροστά μου, να γνωρίσω κόσμο και φυσικά να δω αν αξίζει αυτό το παγκοσμίου φήμης event. Το εορταστικό μου οδηπορικό ξεκίνησε από την Praça de Liberdade, την πιο ιστορική πλατεία του Πόρτο. Γύρω της υψώνονται εντυπωσιακά νεοκλασικά Belle Époque κτίρια, τα οποία σήμερα φιλοξενούν ξενοδοχεία, καφέ, τράπεζες και επώνυμους οίκους μόδας. Εδώ πραγματοποιούνται και οι μεγαλύτερες εκδηλώσεις της πόλης, όπως οι εορτασμοί του Σάου Ζουάου. Μετά πολλά η ώρα πέρασε όμως και είχε πάει 12:47. Το κακό ψυχαλίζει. Το καλό είναι ότι είναι ακόμα νωρίς και μπορεί να σταματήσει και ότι έχω αλλά δεν θα είναι ίδιο το content και το event. Anyway, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να βρούμε να πάρουμε σφυράκια και καμιά σημεούλα και κάτι είδα εδώ στα κοντά. Συγκεκριμένα 2 πολίτριες που με κόζαραν εξ αρχής από μακριά. Hello! Τα πλαστικά σφυριά αποτελούν το πιο χαρακτηριστικό έθιμο της γιορτής, καθώς όλοι κυκλοφορούν στους δρόμους και χτυπούν ο ένας τον άλλον. How much? 5 euro. It's expensive. Okay, let's go. Σύντονια παρόλικα. 5 ευρώ δεν είναι και ρέστα. Πέτρο κακή. Me? No, you. No have. Κουμπί. 4. 1, 2, 3, 4. Wait. Oh, no 4. I don't want 4. Πέρα. Οπότε αναγκαστικά παρά το μπαζάρι που έκανα να πάρω κι εγώ ένα σφυρί, ένα φαναράκι και μια σημαία, έδωσα συνολικά 10 ευρώ. Περιμένοντας τα ρέστα που ευελπιστούσα να πάρω, προσπαθούσα τουλάχιστον να τη βοηθήσω να πουλήσει τίποτα και σε κανέναν άλλον. Μπας και γλιτώσω κι εγώ. Έχουμε χάσει λίγο την μπάλα. Δες. Οκ. Σε κόρετα σου. Έφυγα γιατί θα με φάνε. Give. No more money. For hug. No hug, wait. Χωρί, φεύγω. Thank you. Βρέχει ρε φίλε. Αλλά τα πήραμε τζάμπα τουλάχιστον. Χαλάζει, πάει κάμερα. Για καλή μου τύχη, το υπόστεγο που βρήκα λίγο πιο κάτω φιλοξενούσε το Imperial McDonald's, το ομορφότερο McDonald's στον κόσμο. Το κτίριο δεν κατασκευάστηκε ως εστιατόριο, αλλά άνοιξε το 1936 ως το ιστορικό καφέ Imperial. Αργότερα μετατράπηκε σε McDonald's, διατηρώντας όμως την εντυπωσιακή διακόσμησή του με τους πολυελαίους, τα βιτρό και τα μαρμάρινα στοιχεία. Έτσι εκμεταλλεύτηκα την ευκαιρία και μπήκα να το δω από κοντά. Όμως αυτό που αντίκρισα στην είσοδο με έκανε να πω Oh my god, it's real. It's your pet. It's my job. Okay, you work here? Yes. Oh, real. I keep the pigeons away from here. Really? Oh my god, amazing. How old is it? 5 years. 5 years. Amazing. Nice job. You love it, right? Yeah. Nice. Μέχρι να σταματήσει η βροχή, εξερεύνησα αυτό το μοναδικό McDonald's και παράλληλα δοκίμασα διάφορα πράγματα από το μενού του, ώστε να δούμε αν διαφέρει από τα Mac της Ελλάδας. Ολόκληρο το βίντεο θα το βρείτε στο Γιαννέλης Daily στο δεύτερο κανάλι μου για να μην βγούμε εκτός concept. Πήρα το σφυράκι μου στο χέρι και αφού η βροχή σταμάτησε ήμουν έτοιμος να ζήσω το experience στο 100%. Όμως εκείνη τη στιγμή στο κέντρο δεν υπήρχε ψυχή, οπότε κατηφόρησα και έφτασα στην Ριμπέιρα, εδώ που ξεκινούν όλα πριν τα σφυριά. Φαγητό, μπύρες και πολλή διασκέδαση. Τουλάχιστον έτσι λένε οι ντόπιοι. Πάμε λοιπόν κάτι, αν και έφαγα εγώ προηγουμένως, εσείς δεν είδατε καθόλου φαγητό, πόσο μάλλον τοπικό, αν και μπορείτε να δείτε στο προηγούμενο βίντεο. Τέλος πάντων, και να περάσει λίγο η ώρα, μπας και δούμε κάνα σφυρομπουνίδι. Κάνοντας αρκετές βόλτες στα πλακόστρωτα δρομάκια, ανάμεσα στα πολύχρωμα κτίρια και τα στενά σοκάκια, η αλήθεια είναι πως πέρα από τον πολύ κόσμο, τα τουριστικά μαγαζιά και τις καφετέριες, δεν έπεσε κάτι ιδιαίτερο στην αντίληψή μου όσον αφορά το φαγητό. Αυτό που πραγματικά ξεχώριζε όμως ήταν ο καθεδρικός ναός του Πόρτο. Ένα από τα παλαιότερα και σημαντικότερα μνημεία της πόλης που δεσπόζει εδώ από τον 12ο αιώνα. Anyway, συνέχισα την εξερεύνησή μου διασχίζοντας την πλατεία που απλώνεται ακριβώς μπροστά του, μέχρι που άκουσα μια φωνή να μου λέει Τανέλη, «Ω πάρε μεγάλε! τι λέει? Τι κάνεις, όλα καλά? Δεν χαρά, είμαστε με τη φίλη μου. Τι κάνεις?
Πώς πάμε? Εδώ στο event. Και αφού ανταλλάξαμε λίγες κουβέντες, βγάλαμε και τη selfie μας, έφαγαν και το σφυρί τους, τους ρωτήσαμε. Τι θα έχει εδώ ψωμί, γιατί βλέπω πολύ χαλαρά. Το βράδυ σήμερα είναι γιορτή. Θα γίνει χαμό. Α, το βράδυ είναι το πολύ, Ναι. Χάρηκα πάρα πολύ. Να είστε καλά. Επίσης. Εντάξει, δεν περίμενα ούτε εγώ να εξελιχθεί σε τέτοιο happening το βράδυ και να αλλάξει τόσο πολύ η ατμόσφαιρα της περιοχής, η αλήθεια είναι. Κάρι να μπορούσατε να δείτε τη θέα που βλέπω. Ό,τι μπορώ να σας δείξω, πάρτε το σε εικόνα. Μαγεία. Ξανάρθουμε αργότερα σίγουρα. Έπειτα σκέφτηκα να σας δείξω λίγο το σπίτι στο οποίο θα περνούσα το βράδυ. Αλλά μάλλον ήταν κακή ιδέα να ξεκινήσω από το εξωτερικό του. Έχει και ένα φοβερό rooftop στο οποίο προσπαθώ να πετάξω drone, αλλά αυτά με χτυπάνε. Δες εδώ τι κάνει. Σήκω φύγε. Οπότε για να μην μου το ρίξουν. Α, πρέπει να έχει φωλιά. Α, το μικρό του είναι. Εντάξει, οκ. Δεν θα πετάξω. Οκ. Και από όλη η οικογένεια με περιμένει. Κοίτα ρε φίλε, εδώ βρήκες. Εντάξει. Μόνο σε μένα θα μπορούσε να συμβεί αυτό ρε φίλε. Δεν μπορώ να πάρω τα πράγματά μου. Έχω κρυφτεί. Έχω αρπάξει τον drone μέσα. Όντως κινδυνεύει. Κοίτα εδώ τι κάνει ρε φίλε. Κοίτα. Φύγε βρε. Με κατούρισε. Με έχεσαι. Τελευταία. Φύγε βρε. Θα μπλέξουμε τώρα. Άλλο ένα δρομολόγιο έμεινε. Εσείς τώρα γελάτε, αλλά αυτό είναι όντως επικίνδυνο. Τώρα προστατεύει το παιδί του και μπορεί να με δώσει να με κόψει καν αυτή. Let's go! Και η φάση είναι ότι όντως με έχεσαι, αλλά δεν έχω κάτι. Και έχω κάτι σαν μόνο νερό. Τέλος πάντων. Πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, δεν ενθουσιάστηκα από τα στενάκια και το φαγητό τους. Οπότε κατέβηκα στο λιμανάκι που είναι πραγματικά υπέροχα. Όχι, δεν φέρνει η Βενετία, αλλά είναι πραγματικά υπέροχα. Νιώθω ότι είμαι στο καρναβάλι της Ξάνθης. Αυτό το vibe βγάζει, έχει παντού πάγκους με μπύρες, με φαγητά, με ντουντούκες και με σφυριά. Και ψάχνω κάτι να φάω για να σας δώσω λίγο food experience. Και πάρ' το, nice, και να φάω κανένα hammer. Come here. Τέλειο. Παραδίπλα έπεσε στην αντίληψή μου ένας πάγκος με παραδοσιακό πορτογαλικό street food, το οποίο εκ πρώτης όψεως δεν με ενθουσίασε και πολύ. Ωστόσο το κρέας που σιγόβραζε έδειχνε ενδιαφέρον και είπα να του δώσω μια ευκαιρία. Hello. The name of this? Bifana. I want one this. It's good? Good. I have tried with different with the steak, but I want this. Oh, a lot of meat. What is that? Nice. Thank you so much. It's okay. Obrigada. Thank you so much. Obrigada λοιπόν, και πάμε να δοκιμάσουμε. Να σας πω την αλήθεια, δεν με ενθουσίασε λίγο εκ πρώτης όψεως. Προτιμώ το ψητό που δοκιμάσαμε στα street food 24 ώρες. Παρ' όλα αυτά κόστησε περίπου 4-3,5 ευρώ, δεν ξέρω, τα άφησα. Και μου βγήκε δηλαδή 5. Και πάμε να δούμε. Δεν μυρίζει καθόλου ωραία. Δεν θα πω ψέματα. Θα έρθω κοντά για να σας ανοίξω την όρεξη ή και όχι, ή να σας την κόψω. Καλοκαίρι έρχεται δίαιτα. Είναι μπέικον βραστό. Όπως ακριβώς το ακούσατε. Σκεφτείτε ένα βραστό μπέικον. Σχεδόν άνοστο και την υφή βραστού και όχι την τραγανή που κάνει τηγανίζοντάς το. Δεν με ενθουσίασε, δεν έχει κάτι άλλο μέσα, μόνο λίγο μπαχάρι έχει το που είναι βρασμένο με μπαχαρικά και τέλος πάντων τη συνταγή του. Προτιμώ το ψητό και σε αυτό μπορώ να βάλω ένα 5 στα 10. Πάμε. Ο καιρός εκείνη τη στιγμή δεν ήταν ο ιδανικότερος, η αλήθεια είναι. Ωστόσο, ο κόσμος είχε αρχίσει σιγά σιγά να γεμίζει το λιμάνι, ενώ οι τέντες με τα street food, τις μπύρες και τα φαγητά άρχιζαν να στείνονται, προμηνύοντας μια μεγάλη βραδιά. Παρ' όλα αυτά, προς το παρόν δεν έδειχνε να έχει ιδιαίτερο ψωμί. Οπότε... Η ώρα είναι 5. Σε μία ώρα παίζει και η Πορτογαλία και ανυπομονώ να δω τι θα γίνει και εκεί. Ωστόσο, αυτό που έχω συνειδητοποιήσει ως τώρα είναι ότι δεν έχει το τρελό κέφι και το τρελό ποτό και την τρελή διασκέδαση. Καμία σχέση με καρναβάλι, αλλά είναι εντελώς διαφορετικό. Αλλά οκ, ωραία φάση, χαμόγελα, μια χαρά. Αλλά πρέπει να δώσουμε και κανένα σφυροκοπίδι. Σιγά σιγά. Hello. Είμαι να δώσουμε λίγο
Σφυράκι. Πάρτο. Sorry. Let's go. Oh, this with the phone. Πάμε λίγο παιδιά, γιατί άμα δεν δώσω εγώ content, εδώ δεν έχει. Hi, come here. And you, come here. Τα κινητά μου και οι κάμερες μου θα πέσει. Hey bro. 15 κάπα βήματα ως τώρα. Ο παππούλη. Hello. Hi. No. Τι καλύτερο να τρέχεις με διάστρεμα ανηφόρες στο Πόρτο. Come here. Don't. Hey bro. Μόνο εγώ το κάνω. Hello. Άμα έρθεις εδώ, έχεις μούτρα και δεν θα φας σφυρί ρε φίλε. Κάτσε σπίτι. Come here. Hey. How are you bro? Δες. Παιδιά, μόλις είδα αυτή τη γυναίκα με τα μικρά παιδιά της, σκέφτηκα πως πολύ πιθανό να τα μεγαλώνει μόνη της, προσπαθώντας ταυτόχρονα να βγάλει το μεροκάματό της και να τα προσέχει. Κι όμως, παρά τις δυσκολίες, δεν σταματούσε να χαμογελάει. 20, how much? 50 euro. 60. Okay. Εκείνη τη στιγμή ένιωσα πως αυτό ήταν το λιγότερο που μπορούσα να κάνω. Άλλωστε ήξερα ότι αυτή η μικρή κίνηση θα χάριζε πολλά ακόμη χαμόγελα. Let me explain. Αυτό που θέλω να κάνω τώρα, που έχει φτιάξει κατά πολύ διάθεσή μου, είναι αρχικά αυτό να το κρεμάσω κάπου για να με ενοχλεί και έπειτα να μοιράσουμε σε όποιον δεν έχει τα υπόλοιπα μας σφυριά. Και κυρίως σε αυτούς που δεν χαμογελάνε και είναι ξινοτέτοιοι, που δεν θέλω να το πω. Έτσι πήρα τα πάνω από 20 σφυράκια που είχα πλέον στην κατοχή μου και άρχισα να ψάχνω κυρίως ανθρώπους που έδειχναν λίγο κακόκεφοι ή απλώς δεν είχαν ακόμη σφυράκι. Hello girls, this is yours, free, it's free, no way. Καλά, με τόσους κάμερες που κυκλοφορούν πλέον, πού να πιστέψουν οι άνθρωποι ότι όντως τα έδινα δωρεάν. You don't want? Oh my god, free brother, take it. Thank you so much. Nice guy. Come here. Come here, it's free. Yes. Oh, thank you. For good luck. You have bro. Take more. Portugal, yes. I'm from Greece, Athens. Yes, Greece. Hi bro. ¿Dónde se puede ver el juego de Portugal? I'm from Greece, Athens. You need come here. Speak in English. Speak in English. Hi bro. I'm from Greece. You? Colombia. Colombia. Oh. Argentina. Really? Oh, I love Latin America, bro. One day I visit there. Do you know which the football? Football είναι... Έτσι έβγαλα το κινητό μου, τσέκαρα την ονομασία της πλατείας για να είμαι σίγουρος και είπα... Avdos Aliados. Yes. See you there, bro. Good luck for the match. Πάμε να δούμε, γιατί δεν παίρνετε όμως τα τέτοια. Δεν θα σας χρεώσω. Στη συνέχεια σκέφτηκα να κατευθυνθώ προς τελείως διαφορετική κατεύθυνση. Καθώς από εκεί περνούσαν χιλιάδες άτομα που πολύ πιθανό να μπορούσαν να αγοράσουν από την κυρία. Και έτσι θα τις έκανα χαλάστρα. Hello girls, free. It's free. Yes, of course. Oh, it's real, no scam. It's free. Hi. Oh my god. Φοβούνται, λογικό είναι να φοβούνται. Αφού τις έχουν τεινάξει με τα βραχιόλια, τα τζάμπα και κάτι για να φάω. Κουπί. Hello. Gift. It's a real gift. It's for you. You have. It's a gift. Take it, yes. Thank you. Hit me. Nice. Είμαι μαζόχας. Γι' αυτό τα δίνω. Hi. Δύο κορίτσια βλέπω, αυτή δεν έχει. Hi girl. Come here. I give you this. Free. Hi. Thank you. Where are you from? Portuguese. Nice. You? Same. Nice. I'm from Greece. Athens. Mykonos. Santorini. I have to visit. Well, I will visit. I'm waiting you. See you. Hello, sir. How are you? This is free. No scam. Free. You? Please. Nice. Just give, bro. Bye. Oh. Hello? This is for you. No. It's free. Okay. Yes. Obrigado. Wow. Στο γυαλί ο άλλος. 550 ευρώ γυαλί. Ολόκληρη κεφάλι, ολόκληρα αυτιά. Συνέχισα ακάθεκτος να μοιράζω χαμόγελα και σφυράκια, παρότι κάποιοι δεν τα έπαιρναν και δεν πτωήθηκα ιδιαίτερα.
φτάνοντας μετά από λίγο πάλι σε κάτι ιδιαίτερο που έπρεπε να πάρω το κάτι της μου για να συνεχίσω με τις πωλήσεις. Hello, give me for 20 euro. Μια κυρία με 2 μικρά κοριτσάκια ήταν συγκεκριμένα, που πολύ πιθανόν μόλις είχε βγει για το μεροκάματό της. Thank you, thank you. Τα συγκεκριμένα βέβαια ήταν αρκετά μεγάλα και με το ζόρι τα κρατούσα. Οπότε σκέφτηκα ότι έπρεπε να στρωθώ κι εγώ κάπου, αλλά αρκετά μακριά από τους πολιτές. Προς την πλατεία άρχισα να τρέχω, καθώς τη θεώρησα το ιδανικό μέρος για να ξεπουλήσω δωρεάν. Αλλά και για να μην χάσω καθόλου από τον αγώνα της εθνικής. Hey brother, how are you? Hi dogs! Λοιπόν, σε μια τέτοια μέρα, με τόσο χαρά, δεν μπορείς να μην εισπράξεις χαρά. Γιατί δεν χαρίζεις, εισπράττεις. Όμως λίγο πριν φτάσω, είδα από μακριά πάλι κάτι παραδοσιακό που χρησιμοποιείται στο έθιμο και δεν ήταν άλλο από... Ω, κρομίδι! Vamos, apa? 5 euro. One κρεμμύδι, δώσε. One κρεμμύδι. It's okay. Bye, no. Τέλει. Ο άνθρωπος ήθελε να μου δώσει περισσότερα με αυτά τα χρήματα που του έδωσα, αλλά δεν ήθελα. Πρώτον να του τα στερήσω και δεύτερον είχα ήδη αρκετό απόθεμα από σφυράκια να σμπρώξω. Hello girls. You marry me? No. You? Oh my god. Oh my god. Why? Και μετά από κάποιες αποτυχημένες αλλεπάλληλες προτάσεις γάμου που έκανα σε όποια γυναίκα έβλεπα εκείνη τη στιγμή, ναι, δεν θα παντρευτώ ποτέ, η αλήθεια είναι έτσι όπως πάει, είπα σε μία ακόμη... This is yours. It's mine. Yes. It's flowers. Είχε αγόρι, γι' αυτό δεν είπα να με παντρευτεί, μη φάμε και ξύλο. Εντάξει, είμαι πολύ τυπικός σε αυτά. Λοιπόν, το σπότ μου είναι αυτό. Αυτός απέναντι έχει μόνο ένα σφυράκι, οπότε δεν πειράζει. Ξεπουλάει. Δεν έχω και λεφτά να το αγοράσω. Τελείωσαν τα λεφτά μου. Οπότε πάμε, εδώ θα τη στήσουμε. Και let's go. Hi brother, come here. It's free. Take it. No scam, real. Free. Yes. Bye. Παλεύω για να πάρουν τζάμπα. Κουμπίτο. Αναφοδιασμός έγινε. Αλλά δεν με νοιάζει, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Άντε, θα πάω αλλού. Έτσι πήρα τα κουβαδάκια μου και σε άλλη παραλία. Ναι, πλατεία, τέλος πάντων. Πήγα πιο κάτω και άρχισα να παρακαλάω να τα πάρουν τζάμπα για κανένα 15 λεπτό. Και μετά από αρκετό κουπί ήρθε η ώρα να πω... One more, fellas! Take it! Σε πούλησα! Πάμε να δούμε μπάλα. Η πλατεία είχε κατακλειστεί από κόσμο που περίμενε να δει την αγαπημένη του ομάδα. Και παρότι προσπάθησα να φτάσω αρκετά μπροστά, η αλήθεια είναι πως δεν ήταν εφικτό. Καθώς άλλοι είχαν προνοήσει να βρεθούν στο σημείο ώρες νωρίτερα. Παρ' όλα αυτά, έβλεπα μια χαράκια από το σημείο όπου στάθηκα, αφού οι οθόνες ήταν τεράστιες. Εντάξει, παιδιά, μοναδική εμπειρία, δεν ξέρω να κλείσουμε. Δεν είμαι φαν του ποδοσφαίρου για να είμαι ειλικρινής. Και ούτε θα με δεις ποτέ σε κάποια καφετέρια να πίνω μπύρες, να τρώω πίτσες και να βλέπω έναν αγώνα. Αυτό όμως ήταν κάτι μοναδικό που πραγματικά το γούσταρα με την ψυχούλα μου. Πορτογάλοι, τουρίστες και άσχετοι εντελώς με το ποδόσφαιρο καλή ώρα όπως εγώ, απολαμβάναμε όλοι μαζί την ατμόσφαιρα και ζούσαμε τη στιγμή. Where are you from? Italy. Nice. Near to me. I'm from Greece. All Italy. Sinalizam uma mão. First time here. I'm YouTuber. What's your name? Μάγκες, σε αυτό το σημείο νομίζω ήρθε η ώρα να κάνετε και εσείς subscribe. Κοιτάξτε που είμαι έτσι. Subscribe λοιπόν για να δούμε πολλούς αγώνες. Πλάκα, για να κάνουμε το καλύτερο μωρό. Εντάξει, αρκετό Portuguese football experience έζησα με χιλιάδες κόσμο εκεί και την πανεύκολη νίκη της Πορτογαλίας με 5-0. Όμως για να συμπληρωθεί το καρέ έμενε ακόμη ένα τελευταίο πράγμα. I'm from Greece. Greece, this is live, not TV from Portugal. Oh yeah! I'm from Athens and I love Portugal. Athens, I love Portugal. Amazing! I love Porto. Nice to meet you. I love Hello Portugal. Come to Greece. Αφήνοντας πίσω την πλατεία, την τηλεόραση και το ποδόσφαιρο, είχα πεινάσει τέρμα. Οπότε ήταν η ιδανική ώρα για... Σαρδίνα, Σαμάντο! Okay, I want it!
Oh my god. Λοιπόν, τσίπησα μεριδούλα η οποία κόστησε 17€ μαζί με μια κοκακόλα, 14 δηλαδή και 3, η οποία έχει 3 σαρδελίτσες, το παραδοσιακό τους γεύμα και ένα από το πασίγνωστά τους, το οποίο το έχω ξαναδοκιμάσει στο 24 ώρες street food και ήταν full αλάτι, δεν τρογόταν. Αλλά δεν πειράζει, να πάρουμε λίγα λιπαράκι, πρωτεϊνούλα και θερμίδες και γενικά να βάλουμε κάτι στο στόμα μας, ποιοτικό. Πάμε να φάμε λίγο πατατούλα πρώτα. Οκ, βραστή πατάτα, ωραία. Πάμε σαρδίνα. Ίδια ακριβώς φάση με την προηγούμενη που είχα δοκιμάσει, πολύ αλάτι. Αλλά πολύ ωραία. Αφού το εξαφάνισα σε χρόνο ντετέ, συνειδητοποίησα πως όλο αυτό, τουλάχιστον μέχρι εκείνη τη στιγμή, μου θύμιζε κάτι από τις γιορτές παλιάς πόλης της Ξάνθης. Μίξ με το καρναβάλι της, αλλά σε πιο ήπιους τόνους και σε ένα πραγματικά μαγικό μέρος. Δεν έλειψε φυσικά για μια περιήγηση κατά μήκος του ποταμού και στα στενά, μπας και βρούμε τίποτα ενδιαφέρον. Και όχι μόνο βρήκα κάτι, αλλά έζησα μια εικόνα που σίγουρα θα μείνει ανεξίτηλη στη μνήμη μου. Δεν ξέρω αν έφταιγε το ηλιοβασίλεμα, ο ποταμός ή όλη αυτή η ατμόσφαιρα, αλλά εκείνη τη στιγμή καταλάβαινα απόλυτα γιατί το Πόρτο θεωρείται μία από τις ομορφότερες πόλεις της Ευρώπης. Πολύχρωμα σπίτια χτισμένα αμφιθεατρικά στις όχθες του Ντούρο, παραδοσιακά καραβάκια, γεμάτες προβλήτες και μια θέα που πραγματικά δύσκολα περιγράφεται με λόγια. Η ώρα είναι. Τι ώρα είναι, what time is it? Είναι 9 and 5 minutes. Συγκεκριμένα ένα ακόμη χαρακτηριστικό έθιμο της βραδιάς είναι το χάρτινο φαναράκι, το οποίο τα ευγενικά παλικάρια προσφέρθηκαν να ανάψουμε παρέα και να το ζήσουμε μαζί. Η αλήθεια είναι πως μας βοήθησαν κι άλλοι γιατί δεν το είχαμε και πολύ. Και παρόλο που άναψε και το κρατούσαμε σωστά, φαινόταν από την αρχή ότι δεν είχε ιδιαίτερο μέλλον. Και με το που το αφήσαμε να πετάξει, τελικά... Next year. The next year. Σιγά σιγά, όχι μόνο ένας και δύο άναβαν χάρτινα φαναράκια, αλλά εκατοντάδες άτομα, προσφέροντας ένα απίστευτο θέαμα. Ή και όχι. Τέλος, καλό όλα καλά. Όχι μόνο γέμισε ο ουρανός με χάρτινα φαναράκια, αλλά όσο έπεφτε το φως του ήλιου, τόσο πιο μαγική γινόταν η εικόνα, με τον ουρανό να φωτίζεται από παντού. Άλλη μία φιλότιμη ομαδική προσπάθεια κάναμε εν τέλει. Let's go. Now let's work. Εν τω μεταξύ, πόσα φανάρια πετάνε ήδη, η ατμόσφαιρα είναι μαγική. Εδώ όλοι μια παρέα. Hello! More oxygen λοιπόν και σε λίγο πετάμε. Μας χαιρετάει και το τρένο εν τω μεταξύ, δείτε. Εντάξει, βλακεία είπα, έχει φώτα, γέφυρα. Αλλά δείτε πώς είναι το τρένο. Τι μαγικό τοπίο είναι αυτό. Δείτε και το καράβι. Let's go, team! Yes. Πάμε, let's go, Paula. Nice, bro. Η επόμενη μία ώρα πέρασε απλά χαζεύοντας το τοπίο που εξελίσσονταν μπροστά μου. Ένιωθα πραγματικά υπέροχα που μου δόθηκε η ευκαιρία να ζήσω όλη αυτή την εμπειρία, βλέποντας ταυτόχρονα όλους γύρω μου να το διασκεδάζουν. Και όσο περνούσε η ώρα, τόσο πιο ιδηλιακό γινόταν το σκηνικό. Λοιπόν, η ώρα είναι 10. Παιδιά, η εμπειρία είναι μοναδική. Ελπίζω και σας εύχομαι να ζήσετε αυτή την εμπειρία κάποια στιγμή στη ζωή σας. Και είναι σχετικά εύκολο. Απλά ελάτε του χρόνου 23 Ιουνίου. Παιδιά, έχει παντού φανάρια, έχει παντού κόσμο, παρέιτσες, όλοι χαρούμενοι, όλοι μες στο vibe, όλοι μες στο κέφι, ανάβουν το φαναράκι τους. Ο ουρανός είναι γεμάτος φανάρια, έχει βαρκούλες με φώτα, έχει σκάφη, έχει nice, έχει hammer, έχει το τρένο που περνάει με τα φώτα του από τη γεφυρούλα και είναι απίστευτο. Δεν υπάρχει. Και περιμένουμε όλοι τα fireworks, τα πυροτεχνήματα. Το μόνο κακό βέβαια ήταν ότι ήμουν χώμα, καθώς γύριζα πάνω τα τέταρτο 24ωρο βίντεο στην Πορτογαλία. Αλλά και ότι το βράδυ είχα φάει πολύ σφύρι στο κεφάλι και είχαν ανάψει λιγάκι τα αίματα. Πέρα από την πλάκα όμως, η κούραση όταν περνάς καλά είναι πάντοτε γλυκιά. Παρακάτω προσπέρασα μαλλί της γριάς που έφτιαχνε μια κυρία και popcorn που έψιναν επίσης. Και παρότι ήθελα να γυρίσω στο σπίτι να αλλάξω, δεν ήταν καθόλου καλή ιδέα. Είχε άπειρο κόσμο και η αστυνομία είχε κλείσει την είσοδο. Οπότε ουσιαστικά αν έβγαινα δεν θα μπορούσα να ξαναμπω. Excuse me, officer. Why is closed? Because it's a full. Safety reasons. Safety reason, okay. Παιδιά, δεν χωράει άλλο στο λιμάνι και είναι κλειστά και ήθελα να γυρίσω λίγο σπίτι, να σας κάνω room tour, να φάμε και κάτι και να αλλάξω. Αλλά αναγκαστικά θα τη βγάλουμε εδώ. Από το να μην ξέρουμε πώς θα μπούμε, πήδηξε κάποιος. Έξω. Δεν πηδάμε. Safety first. No, είμαι με... It's safe zone, okay? Sorry. Και αφού δεν τις έφαγα, άκουσα μια φωνή να φωνάζει Τι κάνεις? Πώς πάει ρε?
Πώς τα κατάφερες και πήγες εκεί, ρε, παραδέχομαι. Θα σου πω, είμαι όλη μέρα μέσα, ρε. Ναι, ρε, δεν έχω φύγει. Παραδέχομαι. Άστο. Έλα εδώ, ρε παιχταρά μου. Διακοπές είσαι. Ωραίος. Τώρα η ώρα είναι 10:53. Έχουμε ακόμη 1 ώρα και 7 λεπτά μέχρι τα πυροτεχνήματα και παρόλο που είμαστε περικυκλωμένοι από κόσμο, μυρωδιά σαρδέλας και εγκλωβισμένοι μέσα εδώ, μου έχει κόψει και πήρα μαζί μου την πρωτεΐνη μου True Whey σοκολάτα φουντούκι, η οποία θα μου δώσει ένα γρήγορο γεματάκι και άμεση πρωτεΐνη. Όπως βλέπετε σήμερα δεν τρώμε και πολύ καλά, βασικά δεν έχω συμπληρώσει καν τις θερμίδες μου, οπότε είναι ό,τι πρέπει αυτή τη στιγμή. Την έχω πάντα μαζί μου, μπορείτε να τη βρείτε gymbeam.gr, αυτήν και 10.000 διαφορετικά προϊόντα επίσης, ρούχα, συμπληρώματα διατροφής, σνακ, γυμναστηριακά, τα πάντα και για να με στηρίξετε και αν θέλετε φυσικά, βάλτε τον κωδικό μου Γιαννέλης5 στο τέλος της παραγγελίας σας, πάρτε έκπτωση, στηρίξτε με και στείλτε μου την παραγγελία σας με τον κωδικό μου screenshot στο Instagram, γιατί κάθε μήνα κληρώνω ένα κουπόνι αξίας 100 ευρώ για έναν τυχερό. Θα απολαύσω και θα περιμένουμε τα πυροτεχνήματα, τα μικροκύματα, τι να πω. Let's make shaker! Ευχαριστώ για όλο το support, μάγκες και κουκλάρες. Χωρίς εσάς δεν θα είχε γίνει τίποτα. Cheers! Περιπλανόμενος στα στενάκια έπεσε στην αντίληψή μου ένα μαγαζί με πολύ κέφι και ωραίο vibe όπου έψιναν σαρδελίτσε. Κι αν και δεν πεινούσα ιδιαίτερα εκείνη τη στιγμή, ήθελα να κάτσω στην παρέα τους. Nice! The best! The best sardine. Do man! Where are you from? I'm from Greece. You slow and it's like Where are you from? No! Always I work all day, bro. Okay. Yes. So, girls and boy, nice to meet you. Hello. Say something for this event. Sensual. What is? What is sensual? Yes. Sardinhas. Yes. Sardinhas. Amazing. I ate. Martelo. Martelo. Alho. A lot of alho. I know. Beautiful boys and girls. Yes. And now he's gonna see the fireworks. Yes, I wait 2 hours for this You fireworks. know the president is here. President. Yeah. Waiting me. Γενικά εδώ έχουμε ένα πολύ ωραίο παερεάκι, με ταΐζουν άπειρες σαρδέλες, έχω φάει ήδη 5, μου φέρουν ξανά και ξανά, μετά από πρωτεΐνη θα με πάει λέιζερ, αυτός είναι ο καλύτερος, the best guy. My friend, Greek friend. The best guy here and all is good. Αφήνοντας πίσω τις σαρδέλες, το κέφι και τα νέα φιλαράκια που απέκτησα εκεί, γύρισα ξανά στο λιμάνι την κατάλληλη στιγμή, όπου χιλιάδες άνθρωποι περίμεναν με τα κινητά τους στο χέρι για να καταγράψουν τα περίφημα πυροτεχνήματα για τα οποία μιλάει όλος ο κόσμος. Και η αλήθεια είναι πως δεν έχω ξαναδεί ποτέ μου κάτι παρόμοιο. Ήταν πραγματικά αμέτρητα, πολύχρωμα και πανέμορφα. Ενώ το πιο εντυπωσιακό ήταν ότι εκτοξεύονταν μέσα από το ποταμό, πάνω από τις ίδιες τις βάρκες, κάνοντας όλο το σκηνικό ακόμα πιο ξεχωριστό και πραγματικά μαγικό. Παρά τον εκοφαντικό θόρυβο από τα πυροτεχνήματα, από τον κόσμο δεν άκουγες πραγματικά κιχ. Όλοι παρακολουθούσαν μαγεμένοι αυτό το εξωπραγματικό θέαμα που εξελίσσονταν μπροστά στα μάτια τους. Και αφού απόλαυσα στο έπακρο τη λήξη του event, άρχισε το δικό μου μαρτύριο. Συγκεκριμένα για να επιστρέψω στο κατάλημά μου, χρειάστηκα πάνω από 40 λεπτά. Καθώς χιλιάδες άνθρωποι είχαν κατακλείσει τους δρόμους και κυριολεκτικά αποδοπατιόμασταν. Σκεφτείτε ότι κάναμε περίπου ένα βήμα το λεπτό. Μου θύμισε πάρα πολύ το καρναβάλι μας, αλλά σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα. Γιατί πραγματικά δεν έπεφτε καρφίτσα σε ολόκληρη την πόλη, η οποία ήταν έτοιμη να ξεσαλώσει μέχρι το πρωί. Λοιπόν, ομάδα, είμαι από Ξάνθη και έχουμε καρναβάλι και τρελό καρναβάλι και κάτι αντίστοιχο δεν έχω ξαναζήσει ποτέ μου. Έχει κλείσει η φωνή μου, ανατυχιαστικά τα βεγγαλικά και όλη η φάση. Απίστευτο συναίσθημα, απίστευτος κόσμος. Αυτά που είπα το πρωί τα παίρνω πίσω και αυτό είναι και το δωμάτιό μου, ό,τι μπορείτε να δείτε γρήγορα. Απλά το μόνο κακό είναι ότι έκλεισαν τέρμα κεντρικά και είμαι πάνω από το πάρτι ρε γαμώτο. Δείτε εδώ τι γίνεται. Απίστευτο. Και αφού δεν μπορούσα να κάνω διαφορετικά, είπα ότι δεν μπορείς να αποφύγεις, απόλαυσέ το. Έτσι βγήκα με τα βίας από το πλήθος, όπου τα μπάρ, η μουσική, οι DJ και τα ποτά είχαν πάρει φωτιά και άρχισα να κατευθύνομαι προς τα κεντρικά σημεία της πόλης, όπου επικρατούσε και εκεί το αδιαχώρητο. Κόσμος από κάθε γωνία του πλανήτη άφησε για λίγο πίσω τα προβλήματα της καθημερινότητας, διασκέδασε με την ψυχή του και ένιωσε ξανά σαν παιδί. Και νομίζω πως αυτός είναι ο πραγματικός λόγος που το Σάου Ζουάου αγαπιέται σε
όλο τον κόσμο. Γιατί έστω και για λίγες ώρες σε κάνει να ζεις και όχι απλώς να υπάρχεις. Να νιώθεις σαν άνθρωπος, με φιλότιμο, συναίσθημα και αληθινή επαφή με τους γύρω σου. Και μόνο γι' αυτό είναι ένα μέρος που πραγματικά αξίζει να επισκεφθείς έστω μία φορά στη ζωή σου. Αξίζει με χίλια όλη εμπειρία να έρθετε να τη ζήσετε. Αγάπησα Πορτογαλία και εύχομαι τα καλύτερα σε όλους. Μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο βίντεο. Ως τότε, κουπί εδώ.